Γεια σας φίλοι μου καλοί, με το καλό καινούριος χρόνος. Μετά από ένα μικρό διάλειμμα θα συνεχίσουμε πάλι με τα μαγειρέματά μας. Και τι καλύτερο μετά από όλα αυτά τα κρέατα που φάγαμε τις ημέρες των εορτών, να φάμε μια πίτα, μια αγαπημένη πίτα, εποχιακή πίτα με πράσα. Εδώ τα υλικά για το φύλλο που θα ανοίξουμε μόνοι μας. Τη συνταγή για το φύλλο τη δανείστηκα από το μαγειρικό κανάλι Greek Cooking by Katerina. Το link για το πιο τραγανό χωριάτικο φύλλο με απλά βήματα θα το αναρτήσω στην περιγραφή του βίντεο. Σχετικά εύκολο είναι, λίγη υπομονή θέλει, μπορείτε να πάρετε και έτοιμο. Φυσικά το αποτέλεσμα είναι καλύτερο με φύλλο παραδοσιακό. Θα χρειαστούμε αλεύρι νερό, λίγο αλάτι, λίγο λάδι, λίγο ξύδι. Τις αναλογίες θα σας τις βάλω στην κάρτα που θα ακολουθήσει και στην περιγραφή του βίντεο. Επίσης να σας ενημερώσω, γιατί πάντοτε το ξεχνάω, ότι μπορείτε να με βρείτε στο Facebook, στο Instagram, στο Twitter και στο TikTok. Για την επάλυψη του φύλλου θα χρειαστούμε βούτυρο, αγελαδινό τύπου Κερκύρας, είναι λιωμένο, και ελαιόλαδο, θα κάνω ένα μείγμα. Τώρα εσείς αν δεν θέλετε βούτυρο ζωικό, βάλτε βούτυρο φυτικό. Και για το άνοιγμα του φύλλου θα χρειαστούμε νησαστέ. Θα κοσκινήσουμε το αλεύρι, θα προσθέσω το αλάτι, θα το ανακατέψουμε λίγο, θα ρίξουμε μέσα το ξύδι, το λάδι και το νερό. Το ανακατεύουμε σιγά σιγά, θα προσθέσουμε και το υπόλοιπο νερό, είναι όλα ακριβώς μετρημένα όπως θα σας τα δώσω. Μόλις αρχίσει και ξεκολλάει το ζυμάρι από τα τυχώματα, θα αλευρώσουμε τον πάγκο και θα μεταφέρουμε το ζυμάρι πάνω σε αυτό. Τώρα θέλει ζύμωμα 5 λεπτών. Έτσι βάλτε το ρολόι και αρχίστε τώρα να ζυμώνετε. Έτσι. Το νερό ήταν σε θερμοκρασία δωματίου όπως και όλα τα υπόλοιπα υγρά στοιχεία. Είπαμε 5 λεπτά. Αλλιώς το βάζετε στο ζυμωτήριο και το ζυμώνετε εκεί. Αλλά επειδή μας κάνει καλό και λίγη γυμναστική, το ζυμώνουμε στο χέρι. Όσο περισσότερο το ζυμώσουμε, τόσο καλύτερο αποτέλεσμα θα έχουμε. Δηλαδή άμα έχετε όρεξη, το ζυμώνετε 10 λεπτά. Όπως εγώ ας πούμε, έχουν περάσει ακριβώς 11 λεπτά. Έχουμε μια πάρα πολύ λίγια μαλακή ζύμη. Δεν κολλάει πλέον στα χέρια. Θα πάρουμε το μπολ στο οποίο ζυμώσαμε τη ζύμη μας, θα ρίξουμε μέσα λίγο ελαιόλαδο. Θα ρίξουμε μέσα τη ζύμη μας, θα βάλουμε και από πάνω λίγο ελαιόλαδο. Θα σκεπάσουμε με ένα κομμάτι διάφανης μεμβράνης και με μία πετσετούλα και θα το αφήσουμε σε θερμοκρασία δωματίου για μισή ώρα να ξεκουραστεί. Η ζύμη έχει ξεκουραστεί, περίπου μία ώρα την άφησα. Τέλεια. Θα ρίξουμε νησαστέ πάνω στον πάγκο για να ανοίξουμε τα φύλλα, δεν κολλάνε και γίνονται πιο τραγανά μετά. Το πλάσουμε λίγο έτσι με τα χέρια μας, λιγάκι. Βελούδο. Τώρα αυτό θα το μοιράσουμε σε 8 κομμάτια. Μπορούμε, για να είναι ομοιόμορφα και να τα ζυγίσουμε, μπορούμε όμως και να τα κάνουμε με το μάτι. Με το μάτι σημαίνει το κόβουμε μία στη μέση, το κόβουμε μετά στα 4,
τα 4, άλλη μια στη μέση. Θα πάρουμε το καθένα από αυτά τα ζυμαράκια και θα τα κάνουμε μπαλάκια. Έτσι, όμορφα μπαλάκια. Τι όμορφα. Εκεί. Θα πάρουμε τώρα τον πλάστη και θα τα ανοίξουμε. Έτσι περίπου στο μέγεθος που έχει ένα πιάτο. Βουτυράκι. Βουτυράκι. Και όπως είναι το βάζουμε στο πιάτο. Άλυμα με το πινέλο. Λοιπόν, έτσι ακριβώς θα ανοίξουμε τώρα και τα άλλα 3 και θα τα βάλουμε το ένα πάνω στο άλλο. 4 και 4. Πάει αυτό συνάκρι, πάμε με το επόμενο. Έτσι, δεν χρειάζεται παραπάνω, ίσα ίσα να χωράει στο πιάτο. Κάτω δεν βάζουμε βούτυρο, βάζουμε νησεστέ. Τώρα βουτυρώνουμε. Λοιπόν, έτσι και τα άλλα 3 και είμαστε για την πρώτη φάση έτοιμοι. Προτελευταίο νομίζω φτάνει. Αυτό τώρα δεν θα το βουτυρώσουμε από πάνω, θα μείνει όπως είναι στεγνό για να μπορούμε να το δουλέψουμε μετά. Θα αφήσουμε να κάψει καλά το πυρότουβλο και η στάχτη και θα ψήσουμε εδώ την πίτα μετά. Η γάστρα αποτελείται από 2 μέρη. Είναι το καπάκι, στο οποίο εδώ κόλλησα ένα χερούλι, μου το κολλήσανε. Αυτό εδώ το εξάρτημα είναι από μια ψισταριά βαρέλα που έχω. Είναι η κάτω σκάφη που ανάβω μέσα τα κάρβουνα. Έχει μπει από πάνω το χερούλι και ένα στεφάνι, το οποίο είναι ακριβώς στα μέτρα, και έτσι έχουμε την τζερέπα μας ιδιοκατασκευή. Έβαλα και λίγα κάρβουνα γιατί αυτά τα ξερόξυλα δεν αντέχουν, δεν κάνουν καλή θράκα. Βάλουμε να κάψει. Στο μεταξύ έχουμε ετοιμάσει τη γέμιση για την πίτα. Έχω πράσο κομμένο σε λεπτές ροδέλες. Έχω φέτα τριμμένη. Κρεμμύδι ψιλοκομμένο σε λεπτές φέτες. Έχω κρεμμυδάκι ψιλοκομμένο. Έχω άνηθο, αν δεν θέλετε άνηθο μη βάζετε. Αυγουλάκια. Λίγο καλαμπουκίσιο αλεύρι. Ελαιόλαδο, αλλά το πίπερο. Σε νερό που βράζει θα ρίξουμε μέσα λίγο αλάτι. Θα ρίξουμε μέσα τα πράσα. Θα σκεπάσουμε.
Θα τα αφήσουμε να βράσουν για λίγο, ίσα ίσα να μαλακώσουν και να φύγει η σπιρτάδα τους. Ίσα ίσα να ζεμαριστούν για λίγο. Βράσαν ακριβώς για 2 λεπτά. Θα τα στραγγίσουμε. Στην ίδια κατσαρόλα θα ρίξουμε λίγο ελαιόλαδο και θα σοτάρουμε το κρεμμύδι. Θα προσθέσω και το φρέσκο κρεμμυδάκι. Θα μιλώνουμε τη φωτιά και θα αφήνουμε λιγάκι να μαραθούν. Φτάνει, δεν χρειάζεται παραπάνω. Στα κρεμμύδια θα προσθέσουμε το πράσο. Θα το ανακατέψουμε μία φορά, να παντρευτεί το πράσο με τα κρεμμύδια και είναι έτοιμο. Αποσύρουμε και αφήνουμε να κρυώσει. Λοιπόν, τα πράσα έχουν κρυώσει, όχι τελείως, είναι χλιαρά. Τώρα θα υπολογίσουμε το αλάτι μόνο για το πράσο που θα ρίξουμε, έτσι. Θα βαφτίσουμε το πράσο. Όσο νομίζετε, νομίζω φτάνει, γιατί η φέτα έχει αλάτι. Θα ρίξουμε τα αυγά. Θα ρίξουμε το καλαμποκίσιο, το αλεύρι. Μπορείτε να βάλετε και απλό αλεύρι, ίσα ίσα για να τραβήξει τα υγρά από τα πράσα. Το ψιλοκομμένο άνηθο, αν θέλετε, και φυσικά την τριματισμένη φέτα. Θα τα ανακατέψουμε ωραία, πάρα πολύ ωραία. Πω μια γέμιση. Θα προσθέσουμε πιπέρι, το οποίο παραλίγο να το ξεχάσουμε. Πάντα φρεσκοτριμμένο, όσο νομίζετε, όσο θέλετε. Και συνεχίζουμε το ανακάτεμα. Άμα δεν ήταν το αυγό μου, όπως είναι τρώγεται. Αφήνουμε στην άκρη. Θα βουτυρώσουμε πρώτα το ράψί μας. Θα σας γράψω τις διαστάσεις. Και το αφήνουμε στην άκρη. Για να συνεχίσουμε να ανοίξουμε το φύλλο μας. Νησαστέ. Για πάμε. Τώρα θα το ανοίξουμε λιγάκι μεγαλύτερο από ό,τι είναι το ταψί μας. Αν το βάλετε σε στρόγγυλο ταψί θα το ανοίξετε σε στρογγυλό. Αν το βάλετε σε τετράγωνο θα το ανοίξετε στις διαστάσεις του τετράγωνου ταψιού. Λοιπόν, φτάνει τόσο. Έχουμε τώρα τις διαστάσεις. Θα το τυλίξουμε επάνω στο πλάστη. Θα πάρουμε το ταψί μας και θα ξετυλίξουμε επάνω το φύλλο. Θα το αφήσουμε να πέσει μέσα. Το φύλλο άνοιξε πάρα πολύ εύκολα με τη βοήθεια του βούτυρου και του λαδιού που περιέχει. Και τώρα θα το γεμίσουμε. Πω, καλά, τι φανταστική γέμιση είναι αυτή. Λοιπόν, ανοίγουμε τώρα και το δεύτερο φύλλο που θα μπει από πάνω καπάκι. Αυτό το φύλλο τώρα θα το ανοίξουμε λιγάκι μικρότερο, να πάει να κάτσει μέσα. Αλλά θα το κάνουμε και μερικές δίπλες, οπότε ας είναι λίγο πιο μεγάλο.
κάνουμε εδώ πέρα να είναι λίγο ασιδέρωτο, τσαλακωμένο. Θα κάνουμε πλεξούδα τον κόλθρο. Θα το γυρίσουμε προς τα μέσα. Και θα το κάνουμε πλεξούδα. Θα τη βουτυρώσουμε καλά τώρα από πάνω. Και θα χαράξουμε τα κομμάτια με ένα μαχαίρι. Δεν τα κόβω μέχρι κάτω, λίγο έτσι τα χαράζω. Έτσι. Είμαστε έτοιμοι να ψήσουμε. Θα το μεταφέρω σε άλλο μέρος για να διαμορφώσω εδώ το χώρο. Για πάμε. Θα βάλω και λίγη στάχτη μετά από πάνω. Θέλει λίγο χρώμα ακόμη, θέλει. Λεβέντι μου. Φτάνει. Νομίζω είμαστε μια χαρά. Μια χαρά. Την άφησα μισή ώρα να ξεκουραστεί. Αν θέλετε το φύλλο μαλακό, θα τη σκεπάσετε μόλις τη βγάλετε από το φούρνο. Αν το θέλετε τραγανό, θα την αφήσετε ξεσκέπαστη. Τραγανή και μοσχοβολιστή. Πω. Για το καλό του χρόνου, στην υγεία μας φίλοι μου. Πλούσια γέμιση, τραγανό φύλλο, πω. Η γέμιση έχει μια φανταστική γεύση. Μέσα καίει ακόμη.
Είναι μοναδική η γεύση του πράσου σε συνδυασμό με τα υπόλοιπα υλικά. Να είστε καλά φίλοι μου, μέχρι το επόμενο βίντεο. Ευχαριστώ πολύ για την αγάπη σας. Καλή χρονιά σε όλους σας φίλοι μου, όπου και αν βρίσκεστε.